Μάθημα 1. Συμβουλές για συνέντευξη. Είναι σημαντικό να δημιουργήσετε μια σύνδεση με τον ερευνητή. Ναι, αυτή η σχέση μπορεί πραγματικά να κάνει τη διαφορά στη συζήτηση. Απολύτως. Είναι επίσης σημαντικό να ερευνήσετε την εταιρεία εκ των προτέρων. Συμφωνώ. Η γνώση των αξιών και της αποστολής τους δείχνει γνήσιο ενδιαφέρον. Έχετε προετοιμάσει συγκεκριμένες ερωτήσεις για τις συνεντεύξεις σας. Ναι. Μου αρέσει να ρωτάω για τη δυναμική της ομάδας και την εταιρική κουλτούρα. Αυτές είναι μεγάλες ερωτήσεις. Σε βοηθά να καταλάβεις αν ταιριάζει. Ακριβώς. Ας συνεχίσουμε να μοιραζόμαστε συμβουλές για να βελτιώσουμε τις δεξιότητές μας στις συνεντεύξεις. Θα μου άρεσε πολύ. Μπορούμε να υποστηρίξουμε ο ένας τον άλλον σε αυτή τη διαδικασία. Μάθημα 2. Βασικά στοιχεία για το οδικό ταξίδι. Είναι πάντα καλή ιδέα να έχετε μαζί σας μερικά αναψυκτικά σε ένα οδικό ταξίδι. Απολύτως. Τα σνακ μπορούν να κάνουν το ταξίδι πολύ πιο ευχάριστο. Τι είδους σνακ συνήθως φέρνετε? Μου αρέσει να συσκευάζω φρούτα, ξηρούς καρπούς και μερικές μπάρες γκρανόουλα. Είναι υπέροχες επιλογές. Υγιεινή και εύκολη κατανάλωση εν κινήσει. Ναι. Μου αρέσει επίσης να φέρνω λίγο νερό για να παραμένω ενυδατωμένη. Παραμονή ενυδατωμένη είναι απαραίτητη, ειδικά σε μεγάλες διαδρομές. Οριστικά. Ας φτιάξουμε μια λίστα ελέγχου για το επόμενο οδικό μας ταξίδι. Φοβερή ιδέα. Ανυπομονώ για την περιπέτεια μας στο δρόμο. Μάθημα 3. Θεραπευτική μουσική. Απολύτως. Το να παίζω μουσική είναι τόσο θεραπευτικό για μένα. Συμφωνώ απόλυτα. Βοηθά πραγματικά στην ανακούφιση από το άγχος. Παίζετε άλλα όργανα εκτός από την κιθάρα? Ναι, παίζω και πιάνο. Είναι ένας υπέροχος τρόπος να εκφραστώ. Αυτό είναι φανταστικό. Το πιάνο έχει τόσο όμορφο ήχο. Πραγματικά κάνει. Μου αρέσει πόσο ευέλικτο είναι για διαφορετικά είδη. Έχετε σκεφτεί ποτέ να εμφανιστείτε μπροστά σε κοινό? Έχω. Είναι λίγο τρομακτικό, αλλά νομίζω ότι θα ήταν συναρπαστικό. Είμαι σίγουρος ότι θα ήσουν καταπληκτικός. Ας προγραμματίσουμε σύντομα ένα μικρό jam session. Μάθημα 4. Πρωινή ρουτίνα. Ξυπνάω νωρίς το πρωί για να ταιριάξω στις προπονήσεις μου πριν τη δουλειά. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Πώς έχετε το κίνητρο να ξυπνάτε τόσο νωρίς? Διαπιστώνω ότι το να ξεκινάω τη μέρα μου με άσκηση με δίνει πραγματικά ενέργεια. Μπορώ να δω πως αυτό θα έδινε έναν θετικό τόνο για την ημέρα. Ακριβώς. Επιπλέον, είναι ωραίο να περνάτε ήσυχα πριν η μέρα είναι κουραστική. Έχετε δημιουργήσει μια συγκεκριμένη ρουτίνα για τις προπονήσεις σας? Ναι. Εναλλάσσομαι μεταξύ καρδίο και ενδυνάμωσης κατά τη διάρκεια της εβδομάδας. Αυτό ακούγεται ισορροπημένο. Ίσως χρειαστεί να υιοθετήσω μια παρόμοια ρουτίνα. Θα χαρώ να μοιραστώ μαζί σας το πρόγραμμα και τις συμβουλές μου. Μάθημα 5. Προσδοκίες δοκιμής. Άκουσα ότι γέλασε και είπε ότι δεν ήταν τέτοιο τεστ. Αυτό ακούγεται ενδιαφέρον. Για τι είδους τεστ μιλούσαν? Φαίνεται ότι αφορούσε περισσότερο την προσωπική ανάπτυξη παρά τους ακαδημαϊκούς.
Λατρεύω αυτή την προσέγγιση. Η προσωπική ανάπτυξη είναι τόσο σημαντική. Ναι. Ενθαρρύνει τους ανθρώπους να προβληματιστούν και να μάθουν για τον εαυτό τους. Έχετε κάνει ποτέ τέτοιο τεστ? Έχω. Ήταν μια εξαιρετική εμπειρία που με βοήθησε να συνειδητοποιήσω τα δυνατά μου σημεία. Αυτό είναι υπέροχο. Νομίζω ότι όλοι πρέπει να έχουν αυτή την ευκαιρία. Απολύτως. Ας αναζητήσουμε περισσότερα εργαστήρια που επικεντρώνονται στην αυτοανακάλυψη. Μάθημα 6. Εστίαση στην ευτυχία. Προσπαθώ να μην έχω μούτρα στο πρόσωπό μου. Μου αρέσει να είμαι χαρούμενος. Αυτή είναι μια εξαιρετική στάση. Η ευτυχία είναι τόσο σημαντική για την ευημερία μας. Ακριβώς. Είμαι χαρούμενος τις περισσότερες φορές και νιώθω καλά. Αυτό είναι εμπνευσμένο. Τι κάνετε για να διατηρήσετε την ευτυχία σας? Εστιάζω σε θετικές σκέψεις και περιβάλλω τον εαυτό μου με ανθρώπους που τονώνουν. Αυτή είναι μια έξυπνη στρατηγική. Βοηθάει πραγματικά να έχεις έναν υποστηρικτικό κύκλο. Ναι. Αφιερώνω επίσης χρόνο για χόμπι που μου φέρνουν χαρά. Αυτό είναι απαραίτητο. Ας προγραμματίσουμε μαζί μερικές διασκεδαστικές δραστηριότητες σύντομα. Θα μου άρεσε πολύ. Θα είναι υπέροχο να μοιράζεστε χαρούμενες στιγμές. Μάθημα 7. Προετοιμασίες ταξιδιού. Θα χρειαστώ ειδικά έγγραφα για το ταξίδι. Θα πρέπει να φέρετε το σημείωμα του γιατρού σας για πανενδεχόμενο. Αυτό είναι ένα καλό σημείο. Είναι καλύτερα να είσαι προετοιμασμένος. Απολύτως. Βοηθά στην αποφυγή τυχόν απροσδόκητων προβλημάτων. Πιστεύετε ότι πρέπει να έχω και ταξιδιωτική ασφάλιση? Ναι, είναι πάντα μια έξυπνη ιδέα όταν ταξιδεύετε στο εξωτερικό. Θα φροντίσω να το ψάξω πριν φύγουμε. Καλώς. Θα σας χαρίσει ηρεμία ενώ απολαμβάνετε το ταξίδι σας. Εκτιμώ τη συμβουλή σας. Ας συνεχίσουμε να σχεδιάζουμε την περιπέτειά μας. Μάθημα 8. Βασικά στοιχεία συσκευασίας. Έχετε συσκευάσει όλα όσα χρειαζόμαστε για το ξενοδοχείο? Ναι, μάζεψα τα απαραίτητα όπως είδη υγιεινής και ρούχα. Τέλειος. Θυμηθήκατε να φέρετε τους φορτιστές για τις συσκευές μας? Φυσικά. Έκανα μια λίστα ελέγχου για να βεβαιωθώ ότι δεν ξέχασα τίποτα. Αυτό είναι έξυπνο. Βοηθάει πραγματικά να παραμείνετε οργανωμένοι. Ναι. Συμπεριέλαβα και σνακ για το ταξίδι. Εξαιρετική ιδέα. Είναι πάντα ωραίο να έχεις κάτι να τρως. Ακριβώς. Ας ελέγξουμε ξανά τις βαλίτσες μας πριν φύγουμε. Καλή κλίση. Ανυπομονώ για το ταξίδι μας. Μάθημα 9. Ιστορική κληρονομιά. Το Νοέμβριο του 1939 πέθανε από δηλητηρίαση αίματος, αλλά το έργο του έζησε. Αυτή είναι μια τόσο σημαντική στιγμή στην ιστορία. Για ποιον μιλάμε? Ήταν μια αξιόλογη φυσιογνωμία γνωστός για την προσφορά του στην κοινωνία. Είναι συναρπαστικό πως ένα άτομο μπορεί να αφήσει τόσο διαρκή αντίκτυπο. Ναι. Οι ιδέες του συνεχίζουν να επηρεάζουν πολλούς ακόμα και σήμερα. Μου αρέσει να μαθαίνω για την ιστορία και αυτούς που άλλαξαν τον κόσμο. Και εγώ.
Ας διαβάσουμε περισσότερα για τη ζωή και τα επιτεύγματά του. Οριστικά. Είναι εμπνευσμένο να αναλογιστούμε την κληρονομιά τους. Ανυπομονώ για τη συζήτησή μας. Μάθημα 10. Προσαρμογή σε νέους πολιτισμούς. Ο Στίβ έπρεπε να συνηθίσει το φαγητό στην Ιαπωνία. Οι άνθρωποι τρώνε πολλά ψάρια. Αυτό πρέπει να ήταν μια μεγάλη προσαρμογή για αυτόν. Ναι, ειδικά από τη στιγμή που δεν είχε ξαναφάει πολύ ψάρι. Μπορώ να φανταστώ. Είναι τόσο σημαντικό μέρος της κουζίνας τους. Σταδιακά όμως έμαθε να το εκτιμά. Αυτό είναι υπέροχο. Η δοκιμή νέων φαγητών μπορεί να είναι μια διασκεδαστική εμπειρία. Απολύτως. Ανοίγει έναν εντελώς νέο κόσμο γεύσεων. Θα ήθελα πολύ να ακούσω περισσότερα για τις γαστρονομικές του περιπέτειες. Θα μοιραστώ μερικές ιστορίες την επόμενη φορά που θα συζητήσουμε. Μάθημα 11. Ενότητες εφημερίδων. Αυτό το τμήμα της εφημερίδας περιέχει συνήθως τις πιο σημαντικές ειδήσεις από όλο τον κόσμο. Ναι. Είναι σημαντικό να ενημερώνεστε για παγκόσμιες εκδηλώσεις. Πάντα διαβάζω πρώτα αυτό το μέρος όταν πίνω τον πρωινό μου καφέ. Το ίδιο και εδώ. Με βοηθάει να ξεκινήσω τη μέρα με επίγνωση. Έχετε βρει κάποια πρόσφατα άρθρα που τράβηξαν την προσοχή σας? Ναι. Υπήρχε ένα συναρπαστικό κομμάτι για τις λύσεις για την κλιματική αλλαγή. Αυτό ακούγεται ενδιαφέρον. Θα ήθελα πολύ να το διαβάσω. Θα σου στείλω το link. Ας συζητήσουμε τις σκέψεις μας αφού το διαβάσετε. Φοβερή ιδέα. Ανυπομονώ για τη συνομιλία μας. Μάθημα 12. Ιστορικά πρόσωπα. George H.W. Ο Μπούς ήταν επίσης κυβερνήτης του Τέξας από το 1994. Ναι. Είχε μια αρκετά σημαντική πολιτική καριέρα. Αλλά εκτός από αυτό, είχε διαρκή αντίκτυπο σε πολλές πολιτικές. Απολύτως. Η ηγεσία του σε δύσκολες στιγμές ήταν αξιοσημείωτη. Είναι συναρπαστικό πως οι εμπειρίες του διαμόρφωσαν την προεδρία του. Ναι. Η ιστορία συχνά αντανακλά τις αποφάσεις που έλαβαν ηγέτες σαν αυτόν. Ας εξερευνήσουμε περισσότερα για τη ζωή και τα επιτεύγματά του μαζί. Θα μου άρεσε πολύ. Η εκμάθηση της ιστορίας είναι πάντα διαφωτιστική. Ανυπομονώ να το βουτήξω. Μάθημα 13. Αγορές για παπούτσια. Μεγάλος. Χρειάζομαι και ένα καινούριο ζευγάρι παπούτσια. Μπορούμε να δούμε το κατάστημα παπουτσιών δίπλα στο καφέ που επισκεφτήκαμε την τελευταία φορά. Αυτό ακούγεται τέλειο. Θυμάμαι ότι είχαν μια καλή επιλογή. Ναι, και το προσωπικό ήταν επίσης πολύ εξυπηρετικό. Ακριβώς. Εκτιμώ όταν μπορούν να προσφέρουν συμβουλές για εφαρμογή και άνεση. Και εγώ. Τι είδους παπούτσια ψάχνετε? Θέλω κάτι ευέλικτο τόσο για casual όσο και για ημιεπίσημες περιστάσεις. Αυτή είναι μια έξυπνη επιλογή. Ένα καλό ζευγάρι παπούτσια μπορεί πραγματικά να αναδείξει έναν ντύσιμο. Ας πάμε εκεί και ας δούμε τι έχουν. Μάθημα 14. Συζητήσεις συμμόρφωσης.
Πρέπει να αντιμετωπίσουμε ορισμένα ζητήματα μη συμμόρφωσης στο έργο μας. Ναι, συμφωνώ. Τι προτείνετε να κάνουμε γι' αυτό? Προτείνω να εφαρμόσουμε ένα σύστημα κυρώσεων με βάση τη σοβαρότητα της μη συμμόρφωσης. Αυτό ακούγεται λογικό. Θα μπορούσε να ενθαρρύνει όλους να τηρούν τις οδηγίες. Ακριβώς. Οι σαφείς συνέπειες μπορεί να βοηθήσουν στην ενίσχυση της σημασίας της στήρησης των κανόνων. Το έχουμε συζητήσει ακόμα με την ομάδα. Όχι ακόμα, αλλά θα πρέπει να προγραμματίσουμε μια συνάντηση για να λάβουμε τη γνώμη τους. Ναι. Είναι σημαντικό να συμμετέχουν όλοι στη διαδικασία λήψης αποφάσεων. Ας το ρυθμίσουμε για αργότερα αυτή την εβδομάδα. Μάθημα 15. Σχεδιασμός περιπέτειας. Σίγουρα η κολύμβηση με αναπνευστήρα, η εξερεύνηση των τροπικών δασών και η δοκιμή της τοπικής κουζίνας ακούγονται καταπληκτικά. Πραγματικά κάνει. Λατρεύω την ιδέα να γνωρίσω τη φύση και τον πολιτισμό σε ένα ταξίδι. Ναι. Κάθε δραστηριότητα προσφέρει μια τόσο μοναδική προοπτική για τον προορισμό. Έχετε ξαναπάει σε τροπικό δάσος? Δεν το έκανα, αλλά πάντα ήθελα να πάω. Τι λέτε για εσάς? Επισκέφτηκα ένα πέρυσι και κόβει την ανάσα. Μπορώ μόνο να φανταστώ. Ας φροντίσουμε να το συμπεριλάβουμε στο ταξιδιωτικό μας δρομολόγιο. Απολύτως. Θα είναι μια περιπέτεια ζωής. Ανυπομονώ να αρχίσω να σχεδιάζω όλες τις λεπτομέρειες. Μάθημα 16. Σχέδια πεζοπορίας. Ναι, είναι τόσο χαλαρωτικό και αναζωογονητικό εδώ έξω. Αποφασίσατε ποιο μονοπάτι να κάνετε πεζοπορία? Γέρνω προς αυτό που έχει τη γραφική θέα. Αυτή είναι μια εξαιρετική επιλογή. Οι απόψεις υποτίθεται ότι είναι εκπληκτικές. Έχω ακούσει ότι δεν είναι πολύ δύσκολο, το οποίο είναι τέλειο για μια περιστασιακή πεζοπορία. Ακριβώς. Θέλω απλώς να απολαύσω το τοπίο και να πάρω το χρόνο μου. Ας ετοιμάσουμε μερικά σνακ και ας φτιάξουμε μια μέρα. Καλή ιδέα. Ένα πικνίκ στην κορυφή θα ήταν υπέροχο. Πραγματικά το ανυπομονώ. Μάθημα 17. Χειμερινός ενθουσιασμός. Το χιόνι είναι όμορφο. Ναι, επιτέλους σταμάτησε. Η αδερφή μου και εγώ είμαστε ενθουσιασμένοι που βγαίνουμε έξω. Αυτό ακούγεται σαν διασκεδαστικό. Σκοπεύετε να φτιάξετε έναν χιονάνθρωπο? Οριστικά. Είναι παράδοση για εμάς κάθε φορά που χιονίζει. Αυτό είναι φοβερό. Μου αρέσει να βλέπω δημιουργικούς χιονάνθρωπους στη γειτονιά. Κι εγώ. Θα πρέπει να κάνουμε λίγο χιονοπόλεμο μετά. Ακούγεται σαν έκρηξη. Ανυπομονώ να συμμετάσχω. Ας τρωθούμε και βγούμε σύντομα. Απολύτως. Το χιόνι δεν θα μείνει για πολύ. Μάθημα 18. Γραφικές όψεις. Συμφωνώ, είναι γραφικό και χαλαρωτικό εδώ έξω. Επιπλέον, μπορείτε να απολαύσετε το τοπίο ενώ κάνετε πεζοπορία. Ακριβώς. Η θέα κόβει την ανάσα, ειδικά το ηλιοβασίλεμα. Έχετε κάνει πεζοπορία σε αυτό το μονοπάτι στο παρελθόν? Έχω, και έμεινα έκπληκτος με το πόσο όμορφο είναι.
Μπορώ να δω γιατί. Η φύση έχει έναν τρόπο να ηρεμεί το μυαλό. Ναι. Ας φροντίσουμε να τραβήξουμε μερικές φωτογραφίες στην πορεία. Οριστικά. Θέλω να παθανατίζω κάθε στιγμή. Θα είναι μια αξέχαστη εμπειρία. Μάθημα 19. Αντίστροφη μέτρηση για το νέο έτος. Καθώς πλησιάζουν τα μεσάνυχτα, όλοι αρχίζουν να μετρούν αντίστροφα. Ναι, και τότε όλοι ζητοκραυγάζουν όταν το ρολόι χτυπά 12. Είναι μια τόσο συναρπαστική στιγμή γεμάτη ελπίδες για τη νέα χρονιά. Απολύτως. Έχετε αποφάσεις για την επόμενη χρονιά? Σκοπεύω να επικεντρωθώ στη βελτίωση του εαυτού μου και στην εκμάθηση νέων δεξιοτήτων. Αυτός είναι ένας μεγάλος στόχος. Θέλω να ταξιδεύω περισσότερο και να εξερευνώ νέους πολιτισμούς. Ακούγονται σαν φανταστικές αναλύσεις. Ας στηρίξουμε ο ένας τον άλλον στην επίτευξή τους. Ναι. Μπορούμε να κάνουμε check-in τακτικά για να δούμε πώς θα πάμε. Ανυπομονώ για μια υπέροχη χρονιά μπροστά. Μάθημα 20. Φαινόμενα εξάτμισης. Υπάρχουν αντικείμενα πάνω στα οποία ατμίστηκαν άνθρωποι, ώστε να φαίνεται το σχήμα τους. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Σε τι αναφέρεσαι? Είναι ένα φαινόμενο που σχετίζεται με την έντονη ζέστη, που παρατηρείται συχνά σε επιστημονικά πειράματα. Εκπληκτική επιτυχία. Πρέπει να είναι απίστευτο να παρατηρείς ένα τέτοιο αποτέλεσμα. Ναι. Είναι μια υπενθύμηση της δύναμης της φύσης και της επιστήμης. Θα ήθελα να μάθω περισσότερα γι' αυτό. Έχετε πόρους? Έχω μερικά άρθρα που το εξηγούν λεπτομερώς. Μεγάλος. Ας τα διαβάσουμε μαζί και ας συζητήσουμε. Είμαι ενθουσιασμένος που ασχολούμαι με αυτό το θέμα. Μάθημα 21. Σχεδιάζοντας μια συγκέντρωση. Ας προσκαλέσουμε τους φίλους μας σε μια συγκέντρωση. Σαν σχέδιο ακούγεται. Θα στείλω τις προσκλήσεις. Μεγάλος. Ποια ημερομηνία σκέφτεσαι? Τι θα λέγατε για το επόμενο Σάββατο? Δίνει χρόνο σε όλους για προετοιμασία. Τέλειος. Μπορούμε να προγραμματίσουμε κάποιες διασκεδαστικές δραστηριότητες για τη νύχτα. Ναι. Ίσως παιχνίδια ή ένας κινηματογραφικός μαραθώνιος θα ήταν διασκεδαστικό. Λατρεύω αυτές τις ιδέες. Ας φροντίσουμε να έχουμε και πολλά σνακ. Απολύτως. Θα οργανώσω το φαγητό και τα ποτά. Θα είναι μια φανταστική βραδιά. Μάθημα 22. Ομιλία για την άδεια οδήγησης. Έχεις δίπλωμα οδήγησης? Ναι, το κάνω. Το πήρα πριν μερικά χρόνια. Τι λέτε για εσάς? Μόλις παρέλαβα το δικό μου τον περασμένο μήνα. Είναι υπέροχο να έχεις αυτή την ελευθερία. Πραγματικά κάνει. Σας αρέσει να οδηγείτε? Το λατρεύω. Η εξερεύνηση νέων τόπων με το αυτοκίνητο είναι τόσο διασκεδαστική. Συμφωνώ. Ποιο είναι το αγαπημένο σας μέρος στο οποίο έχετε οδηγήσει μέχρι τώρα? Θα έλεγα την ακτογραμμή. Η θέα κόβει την ανάσα. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Ανυπομονώ να πάω μαζί σας σε ένα οδικό ταξίδι. Ας σχεδιάσουμε ένα σύντομα. Μάθημα 23. Βασικά στοιχεία για τις επιχειρήσεις.
Για τη δημιουργία και την πώληση ενός προϊόντος ή μιας υπηρεσίας, η κατανόηση των λειτουργικών τομέων της επιχείρησης είναι ζωτικής σημασίας. Απολύτως. Οι πιο σημαντικοί τομείς περιλαμβάνουν τη λογιστική, τα οικονομικά και το μάρκετινγκ. Ναι. Η λογιστική βοηθά στην αποτελεσματική παρακολούθηση των εξόδων και των κερδών. Και τα οικονομικά διασφαλίζουν ότι έχετε τα κεφάλαια για να αναπτύξετε την επιχείρησή σας. Ακριβώς. Τι γίνεται με το μάρκετινγκ, είναι απαραίτητο για την προσέγγιση πιθανών πελατών. Οριστικά. Μια ισχυρή στρατηγική μάρκετινγκ μπορεί να δημιουργήσει ή να σπάσει μια επιχείρηση. Έχετε σκεφτεί ποτέ να ξεκινήσετε τη δική σας επιχείρηση? Έχω. Ενδιαφέρομαι να δημιουργήσω ένα μικρό ηλεκτρονικό κατάστημα. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Ας συλλάβουμε μερικές ιδέες μαζί. Μάθημα 24. Πάθος φωτογραφίας. Μερικοί άνθρωποι απολαμβάνουν να φωτογραφίζουν τους ανθρώπους και τα μέρη γύρω τους. Ναι, η φωτογραφία είναι ένας τόσο όμορφος τρόπος να παθανατίζει στιγμές. Μου αρέσει το πόσο επιτρέπει να λες ιστορίες χωρίς λόγια. Ακριβώς. Κάθε φωτογραφία μπορεί να προκαλέσει συναισθήματα και αναμνήσεις. Έχετε κάποιο αγαπημένο θέμα για φωτογραφία? Μου αρέσει πολύ να αποτυπώνω τοπία. Η φύση είναι τόσο εμπνευσμένη. Αυτό είναι υπέροχο. Προτιμώ να φωτογραφίζω ανθρώπους. Υπάρχουν τόσοι πολλοί χαρακτήρας για να συλλάβετε. Και τα δύο είναι καταπληκτικά. Ας προγραμματίσουμε μαζί μια φωτογραφική έξοδο. Είμαι ενθουσιασμένος. Θα είναι διασκεδαστικό να εξερευνάτε και να τραβάτε φωτογραφίες. Μάθημα 25. Ωφέλη της ποδηλασίας. Προτιμώ το ποδήλατο όποτε είναι δυνατόν. Είναι και καλή άσκηση. Αυτό είναι υπέροχο. Το ποδήλατο είναι ένας τόσο διασκεδαστικός τρόπος για να παραμείνετε δραστήριοι. Ναι. Επιπλέον, είναι φιλικό προς το περιβάλλον και βοηθά στη μείωση του άγχους. Απολύτως. Κάνεις συχνά ποδήλατο τον τελευταίο καιρό? Έχω. Προσπαθώ να οδηγώ τουλάχιστον μερικές φορές την εβδομάδα. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Έχετε κάποιο αγαπημένο μονοπάτι? Ναι, υπάρχει μια όμορφη διαδρομή κατά μήκος του ποταμού που λατρεύω. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Θα ήθελα να πάω μαζί σας σε μια βόλτα κάποια στιγμή. Ας προγραμματίσουμε σύντομα μια ποδηλατική εκδρομή. Μάθημα 26. Δύναμη και ευφυΐα. Ποιος είναι ο πιο δυνατός άνθρωπος στον κόσμο, κατά τη γνώμη σου? Αυτή είναι μια δύσκολη ερώτηση. Υπάρχουν τόσα δυνατά άτομα. Ξέρω. Και ποιος πιστεύεις ότι είναι ο πιο έξυπνος άνθρωπος στον κόσμο? Αυτή είναι μια άλλη ενδιαφέρουσα συζήτηση. Η νοημοσύνη έρχεται σε πολλές μορφές. Ακριβώς. Κάποιοι μπορεί να υπερέχουν σε ακαδημαϊκούς, ενώ άλλοι έχουν συναισθηματική νοημοσύνη. Ναι. Είναι σημαντικό να αναγνωρίσουμε ότι ο καθένας έχει μοναδικά πλεονεκτήματα. Συμφωνώ. Ας γιορτάσουμε κάθε είδους ευφυΐα και δύναμη. Οριστικά. Προσθέτει πλούτο στην κατανόησή μας για την ανθρωπότητα. Χαίρομαι που μπορούμε να κάνουμε αυτές τις στοχαστικές συζητήσεις. Μάθημα 27. Συνεργατική ατμόσφαιρα. Για να καλλιεργηθεί μια ατμόσφαιρα συνεργασίας, η επικοινωνία είναι το κλειδί. Συμφωνώ.
Είναι σημαντικό να ακούτε ενεργά τις ιδέες του καθενός. Ναι. Η ενθάρρυνση του ανοιχτού διαλόγου κάνει τους ανθρώπους να αισθάνονται ότι έχουν αξία. Απολύτως. Όταν οι άνθρωποι αισθάνονται ότι ακούγονται, είναι πιο πιθανό να συνεισφέρουν. Έχετε δει αυτό το έργο σε κάποιο από τα ομαδικά σας έργα? Ναι, όταν μοιραζόμαστε τις ευθύνες, τα αποτελέσματα είναι πάντα καλύτερα. Αυτό είναι ένα υπέροχο σημείο. Η συνεργασία ενισχύει πραγματικά τη δημιουργικότητα. Ας συνεχίσουμε να το προωθούμε στα μελλοντικά μας έργα. Είμαι επί του σκάφους. Θα οδηγήσει σε επιτυχία για όλους τους εμπλεκόμενους. Μάθημα 28. Γεωγραφία των μεγάλων λιμνών. Ο ποταμός ρέει για μίλια και στη συνέχεια συναντά τη λίμνη Οντάριο, η οποία είναι η μικρότερη από τις μεγάλες λίμνες. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Δεν κατάλαβα ότι ήταν το μικρότερο. Ναι. Είναι συναρπαστικό πως κάθε λίμνη έχει τα δικά της μοναδικά χαρακτηριστικά. Απολύτως. Όλα παίζουν σημαντικό ρόλο στο οικοσύστημα. Έχετε επισκεφθεί κάποια από τις μεγάλες λίμνες? Έχω. Η λίμνη Μίσιγκαν ήταν όμορφη και ιδανική για μια καλοκαιρινή απόδραση. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Θα ήθελα να εξερευνήσω περισσότερα από αυτά. Ας προγραμματίσουμε ένα ταξίδι για να δούμε μερικές από τις λίμνες μαζί. Είμαι ενθουσιασμένος. Θα είναι μια διασκεδαστική περιπέτεια. Μάθημα 29. Καλοκαιρινές αγορές. Γεια σου, ψωνίζεις τελευταία? Ναι, χρειάζομαι καινούρια ρούχα για το καλοκαίρι. Αυτό είναι υπέροχο. Τι είδους στυλ ψάχνετε? Σκέφτομαι ελαφριά και δροσερά φορέματα για το ζεστό καιρό. Είναι ιδανικά για το καλοκαίρι. Άνετο και κομψό. Ακριβώς. Θέλω επίσης να βρω μερικά χαριτωμένα σανδάλια. Ας δούμε τις τοπικές μπουτίκ. Έχουν πάντα μοναδικά κομμάτια. Θα μου άρεσε πολύ. Η εξερεύνηση νέων καταστημάτων είναι τόσο διασκεδαστική. Ας φτιάξουμε μια μέρα από αυτό και ας απολαύσουμε λίγο παγωτό μετά. Μάθημα 30. Οι συνεισφορές του Έντισον. Ο Τόμας Έντισον είναι πιο διάσημος για τις εφευρέσεις του, όπως ο λαμπτήρας και ο φωνογράφος. Ναι. Το έργο του άλλαξε τον κόσμο με πάρα πολλούς τρόπους. Είναι απίστευτο πως ένα άτομο μπορεί να έχει τόσο σημαντικό αντίκτυπο. Απολύτως. Η δημιουργικότητα και η αποφασιστικότητά του ήταν εμπνευσμένες. Έχετε διαβάσει κανένα βιβλίο για τη ζωή του? Έχω. Αναδεικνύουν την αδυσόπιτη επιδίωξή του για καινοτομία. Αυτό είναι συναρπαστικό. Ας εξερευνήσουμε περισσότερα για τις εφευρέσεις του. Θα ήθελα πολύ. Το να μαθαίνεις για πρόσωπα με επιρροή είναι πάντα διαφωτιστικό. Ανυπομονώ να βουτήξω στην ιστορία του. Μάθημα 31. Δεξιότητες επίλυσης προβλημάτων. Είχα ένα πρόβλημα πρόσφατα, αλλά κατάφερα να το λύσω. Είναι υπέροχο να το ακούς. Τι συνέβη? Είχα ένα πρόβλημα με τον πάροχο διαδικτύου μου και με βοήθησαν πολύ στην επίλυσή του. Είναι εκπληκτικό πόσο αποτελεσματική επικοινωνία μπορεί να οδηγήσει σε λύσεις. Ναι, φρόντισα να εξηγήσω ξεκάθαρα τα θέματά μου, κάτι που βοήθησε πολύ.
Η ενεργητική ακρόαση είναι επίσης κρίσιμη σε αυτές τις περιπτώσεις. Το βρήκατε αυτό χρήσιμο? Οριστικά. Έκανε τη συζήτηση πιο ομαλή και πιο παραγωγική. Ο καθορισμός σαφών στόχων για τη συζήτηση μπορεί επίσης να οδηγήσει σε ταχύτερες λύσεις. Θα το έχω υπόψη μου για μελλοντικά θέματα. Ευχαριστώ για τις συμβουλές. Μάθημα 32. Συμβουλές συνεργασίας. Είμαι περίεργος για το πώς να βελτιώσω τη συνεργασία. Έχετε κάποιες συμβουλές? Η αποτελεσματική συνεργασία ξεκινά με την ενεργητική ακρόαση. Δείχνει σεβασμό για τη συμβολή όλων. Αυτό είναι ένα υπέροχο σημείο. Πώς διασφαλίζετε ότι όλοι αισθάνονται ότι ακούγονται? Η ενθάρρυνση του ανοιχτού διαλόγου και η αναζήτηση σχολείων μπορούν να βοηθήσουν στη δημιουργία ενός άνετου περιβάλλοντος. Απολύτως. Τι γίνεται με τον καθορισμό ξεκάθαρων στόχων? Αυτό είναι απαραίτητο. Η ύπαρξη κοινών στόχων κρατά τους πάντες ευθυγραμμισμένους και συγκεντρωμένους. Σύμφωνο. Χωρίς ξεκάθαρους στόχους, είναι εύκολο να χάσεις κατεύθυνση. Είναι επίσης χρήσιμο να καθιερώνετε ρόλους, ώστε όλοι να γνωρίζουν τις ευθύνες τους. Αυτό είναι λογικό. Θα προσπαθήσω να εφαρμόσω αυτές τις στρατηγικές στο επόμενο ομαδικό μου έργο. Μάθημα 33. Προσδοκίες σταδιοδρομίας. Χαίρομαι που σε γνωρίζω. Είμαι περίεργος για το ιστορικό σου. Και εγώ χαίρομαι που σε γνωρίζω. Κατάγομαι από μια μικρή πόλη, αλλά μετακόμισα εδώ για νέες ευκαιρίες. Αυτό ακούγεται ενδιαφέρον. Τι σας ενέπνευσε να κάνετε μια τόσο μεγάλη αλλαγή στη ζωή σας? Πάντα ήθελα να εξερευνήσω διαφορετικούς πολιτισμούς και να εξελιχθώ στην καριέρα μου, οπότε σκέφτηκα ότι αυτή ήταν η τέλεια ευκαιρία. Έχετε σκεφτεί τους μακροπρόθεσμους επαγγελματικούς σας στόχους από τότε που μετακομίσατε? Απολύτως. Φιλοδοξώ να εργαστώ σε διεθνείς επιχειρήσεις και ελπίζω να ταξιδέψω για τη δουλειά μου μια μέρα. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Ποια βήματα κάνετε για να πετύχετε αυτούς τους στόχους? Επί του παρόντος, δικτυώνομαι και παρακολουθώ μαθήματα για να βελτιώσω τις δεξιότητές μου, ειδικά στην επικοινωνία. Έξυπνη κίνηση. Νιώθετε ότι η τρέχουσα δουλειά σας βοηθά να πλησιάσετε αυτές τις φιλοδοξίες? Μάθημα 34. Κράτηση καταλύματος. Έχετε κάνει ποτέ κράτηση διαμονής μέσω διαδικτύου? Ναι, έχω. Υπάρχουν τόσοι πολλοί ιστότοποι για να διαλέξετε. Αυτό είναι αλήθεια. Έχετε κάποιο αγαπημένο site για κρατήσεις? Μου αρέσει πολύ να χρησιμοποιώ ένα που εμφανίζει κριτικές από άλλους ταξιδιώτες. Οι κριτικές μπορεί να είναι πραγματικά χρήσιμες. Δίνουν μια αίσθηση του τι να περιμένουμε. Ακριβώς. Επιπλέον, μου αρέσει να μπορώ να φιλτράρω την αναζήτησή μου κατά τιμή και τοποθεσία. Το φιλτράρισμα καθιστά πολύ πιο εύκολο να βρείτε αυτό που θέλετε. Δικαίωμα. Και εκτιμώ επίσης την επιλογή να βλέπω φωτογραφίες των δωματίων. Οι φωτογραφίες μπορούν να κάνουν μεγάλη διαφορά. Είναι ωραίο να ξέρεις τι παίρνεις. Μάθημα 35. Ταξίδια στο μέλλον. Πάντα λατρεύω τις ταξιδιωτικές μου αναμνήσεις. Τι λέτε για εσάς? Χαίρομαι που το ακούω. Το ίδιο νιώθω κι εγώ. Ποιο είναι ένα ταξίδι που θυμάστε με αγάπη? Μου άρεσε το ταξίδι μου στην Ιταλία. Το φαγητό και ο πολιτισμός ήταν αξέχαστοι. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό.
Δοκίμασες να φτιάξεις μόνος σου κάποιο ιταλικό πιάτο? Ναι, έκανα μάθημα μαγειρικής εκεί. Ήταν τόσο διασκεδαστικό. Βάζω στοίχημα. Τα μαθήματα μαγειρικής είναι εξαιρετικά για την εκμάθηση της τοπικής κουζίνας. Απολύτως. Ακόμα θυμάμαι πώς να φτιάξω φρέσκα ζυμαρικά. Ουάου, αυτό είναι εντυπωσιακό. Σχεδιάζετε μελλοντικά ταξίδια?